Γεια σας. Καλώς ήρθατε και σήμερα στο αγαπημένο μας ραντεβού εδώ στον Sky για μια καλύτερη ζωή. Δευτέρα 23 Απριλίου. Καλή εβδομάδα σε όλους. Πάμε να ξεκινήσουμε δυναμικά, αισιόδοξα, για να είμαστε καλά μέσα μας, γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό. Θα μιλήσουμε για παιδικά καλλυντικά με καλέντουλα και πόσο καλό κάνουν στα μωράκια που θέλουν μια ειδική προστασία και ειδική φροντίδα. Λοιπόν, το επόμενο μας θέμα έχει να κάνει με παιδικά καλλυντικά. Για κάποιο λόγο έχω την αίσθηση ότι αυτό ακόμα είναι μακριά από σας. Είναι, έχω δίκιο. Εγώ δεν πάω να τα βάζω δηλαδή. Μην με τρελαίνεις τώρα. Κάτι άλλο δεν έχετε. Μεσημεριάτικα. Έχει και καλέντουλα. Κάνει καλό σε όλα. Εντάξει. Θες να τα μάθουμε με λεπτομέρειες? Τουλάχιστον δεν τα χρειάζεσαι τώρα εσύ. Όχι, θα τα χρειαστείς κάποια στιγμή στο μέλλον. Εύχομαι. Έλα μωρέ Κώστα, ναι. Θα γίνεις μπαμπάς κάποια στιγμή. Άμα μας αξιώσει ο Θεός, για να δούμε. Λοιπόν, ας υποδεχτούμε λοιπόν μαζί την Δάφνη Ελοβάρη. Ελάτε κυρία Ελοβάρη. Γεια σας. Υπεύθυνη εταιρείας φυτικών καλλυντικών. Τι κάνεις, είσαι καλά? Καλά, μια χαρά. Λοιπόν, να μιλήσουμε για αυτά τα υπέροχα προϊόντα. Τα έχω δοκιμάσει και εγώ στη μικρή μου και νομίζω ότι κάνουν πολύ καλό. Είναι με καλέντουλα. Εσύ γελάς τώρα, μου τι λένε τώρα αυτές για μωράκια, για κρέμες? Ποτέ δεν ξέρεις. Είναι και για ενήλικες με πολύ ευαίσθητο δέρμα. Δηλαδή, όταν βλέπουμε ερεθισμούς και τα λοιπά, η καλέντουλα, επειδή έχει υπουλωτική δράση, είναι και για ενήλικες με πολύ ευαίσθητο δέρμα. Να μάθουμε καταρχήν τι είναι η καλέντουλα για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές, να καταλάβει και ο Κώστας. Αυτό καταρχήν, γιατί δεν είναι. Η καλέντουλα είναι ένα λουλούδι ουσιαστικά. Ευδοκιμεί τους καλοκαιρινούς μήνες. Η καλέντουλα που χρησιμοποιείται στα συγκεκριμένα προϊόντα λέγεται καλέντουλα officinalis, δηλαδή αλλιώς καλέντουλα η φαρμακευτική. Και για ποιο λόγο τη λέμε φαρμακευτική? Γιατί έχει πολύ καλή επουλωτική, καθαριστική δράση, αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, οπότε δρά εκεί που υπάρχουν ερεθισμοί. Όπου βρίσκουμε ερεθισμό, στην περιοχή της πάνας ή ακόμα και στο δέρμα του μωρού, όπου είναι αυτό, δρά καθαρά επουλωτικά, καθαριστικά και καταπραγητικά. Για σημάδια, ουλές, τίποτα τέτοια, όχι? Θα μπορούσε να βοηθήσει, αρκεί να είναι ουσιαστικά για τους ερεθισμούς. Όταν υπάρχει κάποιος ερεθισμός. Υπάρχουν πάρα πολλοί άντρες που χρησιμοποιούν π.χ. το σαμπουάν και αφρόλουτρο για να πλύνουν το πρόσωπό τους. Συγγνώμη που σας διακόπτω, βλέπω πολύ ωραίες εικόνες. Βλέπω βρεφικό μασάζ με λάδι καλέντουλας. Και κοιτάξτε τώρα τα μωράκια πόσο χαίρονται όταν τους κάνεις μασάζ. Είναι πραγματικά υπέροχο και ούτως ή άλλως φαντάζομαι το έχεις δει και εσύ από την κορούλα σου. Όταν κάνουμε μασάζ στο μωρό, κλαίει λιγότερο, κοιμάται πολύ πιο εύκολα, ενεργοποιείται η αναπνοή και η καρδιακή λειτουργία και εκτός από αυτό είναι πιο εύκολος ο συντονισμός του μωρού και είναι και ένα δέσιμο με τη μαμά ή με τον μπαμπά αντίστοιχα που κάνει το μασάζ. Αρκεί να προσέξουμε τι προϊόν θα χρησιμοποιήσουμε στο μασάζ. Τι προϊόντα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε με βάση την καλέντουλα? Είναι η κρέμα συγκάματος, είναι λαδάκι για βρεφικό μασάζ? Ακριβώς. Είναι το σαμπουάν και αφρόλουτρο, είναι το βοτανόλουτρο, είναι η οδοντόκρεμα καλέντουλας. Για τα πρώτα δοντάκια και μετέπειτα. Είναι μια πλήρης γάμα, το γαλάκτωμα όταν μεγαλώσουν. Το πιο βασικό που έχει μια παιδική περιποίηση, βρεφική περιποίηση, είναι η κρέμα για το σύγγαμα με την καλέντουλα, η κρέμα για την αλλαγή της πάνας, το σαμπουάν και αφρόλουτρο και φυσικά το λαδάκι, γιατί είμαστε πολύ φαν και πολύ υπέρ του βρεφικού μασάζ και θεωρούμε ότι και η κοιλιακή πόνη καταπραίνονται και βοηθάς πάρα πολύ το μωρό σου. Απλά να προσέχουμε τι λάδι θα χρησιμοποιούμε, γιατί πολλοί χρησιμοποιούν π.χ. ορυκτά λάδια, έλαια, παραφίνη, βαζελίνη. Αυτό πρέπει να ξέρουμε ότι φράσει τους σπόρους με αποτέλεσμα να μην αναπνέει η επιδερμίδα και ουσιαστικά να δημιουργούμε ξηρότητα στο μωρό και δεν το θέλουμε αυτό. Θέλω να δώσουμε δωράκια στις τηλεθεατριές, στις μαμάδες που μας παρακολουθούν τώρα. Λοιπόν, σε εσάς τις κυρίες που μας βλέπετε, τις μαμάδες, οι 10 πρώτες που θα στείλετε email στο email μας, το βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, θα κερδίσετε ένα σετ παιδικών καλλυντικών με καλέντουλα. Εγώ σας συνιστώ γιατί τις έχω χρησιμοποιήσει και πραγματικά είναι φοβερές και έχουν και πολύ ωραία μυρωδιά. Πολύ ωραία μυρωδιά. Έχουν φυσική μυρωδιά. Δώρο λοιπόν για εσάς είναι ένα ολόκληρο σετ για το μωράκι σας. Εντάξει, οι 10 πρώτες. Και έχει μέσα και ένα κουκλάκι να πούμε. Και ένα παιχνιδάκι. Μπράβο. Από 100% βιολογικό βαμβάκι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Αυτά μπορούμε να τα βρούμε και στα φαρμακεία, έτσι? Στα φαρμακεία και καταστήματα βιολογικά. Και το λαδάκι σκέφτομαι να το τιμήσω.